Θα σας το δείξω αργά και βασανιστικά. Τρομερό, εκπληκτικό, luxurious. Αν δεν τα ξέρετε, κορίτσια, χάνετε. Είναι body scrub, το φοράς όταν κάνεις μπάνιο, δηλαδή κάνεις τον ντους σου και στο τελείωμα αφού έχεις βάλει σαπούνια, φρόλτρα κλπ. Το περνάς αυτό, τρίβεις, μετά ξεπλένεις και βανίλια Μαδαγασκάρης. Φανταστικό άρωμα. Να ξέρετε, είναι το τρίτο που παίρνω. Στην αρχή είχα πάρει σοκολάτα, που ήταν και αυτό εκπληκτικό. Και μετά πήρα βανίλια και μετά ξαναπήρα βανίλια, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι τέλειο, είναι πολύ μεγάλη ποσότητά του. Είναι πάρα πολύ καλή μάρκα, πολύ καλή εταιρεία, πολύ οικονομικό. Αν δεν το έχετε πάρει πρέπει να το πάρετε. Θα σας βάλω λίγο να δείτε στο χέρι μου πώς είναι. Είναι έτσι. Και τα απλώνεις. Απλά όπως και να το κάνεις. Αχ, πω. Ναι, εντάξει, τώρα πρέπει εγώ να το καθαρίσω. Αλλά κοιτάξτε, έχει αυτά εδώ τα πυλάκια, τα οποία είναι που κάνουν όλη τη δουλίτσα του body scrub. Πω, θα πάω να κάνω μπάνιο, μου φαίνεται πάλι. Τέλειο, πρέπει να το πάρετε. Θα με θυμηθείτε, το άρωμα του φανταστικό και φυσικά θα αρέσει και στο αγόρι, άντρα, ό,τι έχετε τέλος πάντων.